Πήγε καλά και έφυγε πολύ αργά ο Αμερικάνος. Δυνατός ο Κεντέρης. Ανεβαίνει τώρα. Τώρα είναι η σειρά του. Τώρα πρέπει να δυνατώσει. Τώρα πρέπει να είναι πιο δυνατός. Ανεβαίνει ο Κώστας. Πάει για μετάλλιο. Ο Κεντέρης. Ο Κεντέρης είναι πρώτος. Πολύ Ολυμπιανή. Πολύ Ολυμπιανής. Χρυσός νικητής ο Κώστας Κεντέρης. Χρυσός νικητής ο Κώστας Κεντέρης. Είναι απίστευτο. 20-09. 20-09. Η μεγάλη κούρσα. Ο μεγάλος αγώνας. Δικαίωση για το μεγάλο αυτό αθλητή.